Φέρχο και έκανε λάθος. Ο Ντασίλβα κάνει μαγική πάσα για τον Εφρέμ, το σουτ σε κόρνερ. Ο Κουτίνιο, Νάκη, πρώτη μεγάλη ευκαιρία στο 18 για την Ομόνοια. Την προσπάθειά του στη συνέχεια έδωξε ο Κουτίνιο σε κόρνερ που εκτελείται. Κάνει λάθος ο Κουτίνιο. Συνεχίζεται η φάση, μαζεύει ο Βραζιλιάνος τώρα, ο Ολλανδός. Καλή πάσα εδώ για τον Χριστοφή, το πέσιμο πέναρτι. Στο 36ο λεπτό ο Χριστοφή κερδίζει το πέναρτι. Από τον Κουμ είναι παράβαση φυσικά. Είναι στην περιοχή και είναι πέναρτι, σωστά το σφυρίζει ο κύριος Ξίστρα. Κάνει τον κοντρόλ ο Χριστοφή και με τα πόδια και με το σώμα. Ο Βραζιλιάνος μπροστά από τον Κουτίνιο. 37ο λεπτό παίρνει φόρα ο Ντασίλβα. 1-0 η Ομόνοια. Σημαδεύει σωστά. Και ανοίγει το σκορ στο Γασιπί για την Ομόνοια Λευκωσίας. Επίσημο παιχνίδι εφέτος για τους τριφυλοφόρους. Πρώτος στην Ευρώπη. Πρώτος που σκοράρει φέτος ο Ντασίλβα. Με το δεξί στην αριστερή πλευρά του Κουτίνιο, 1-0 η Ομόνοια. Από τα 11 βήματα. Διαφορετική ψυχολογία για τους πράσινους. Εξαιρετική προσπάθεια από τον Εφρέμ. Αβραάμ. Ο Εφρέμ είναι που συνεχίζει. Κάνει την πάσα για τον Ρεχίφο. Δεν μπορεί. Ο Ήμερς ήταν κοντά και έδιωξε. Αλλά ανέβηκε μπροστά. Πιέζει ψηλά η Ομόνοια. Σάλαντιτ τον Εφρέμ. Με εξωτερικό φάλτσο. Η πάσα του δεν μπορεί. 2-0. Ναι, το δεύτερο γκολ που έρχεται από τον Ερνάν Ρενχίφο στο 58 η Ομόνοια. Θα διπλασιάσει τα τέρματά της και τον Ερνάν Ρενχίφο. Στο 58 εδώ ξανά η έξοχη πάσα από τον Εφρέμ. Το λάθος του Κουτίνιο. Πισινή κεφαλιά του Ρενχίφο. Πιέζει ο Εφρέμ και φεύγει μπροστά. Τον πρόλαβε ο Κουτίνιο. Το σούτ είναι καλό, εξωτερική πλευρά των δικτύων του Γιωργαλίδη. Έγινε λάθος, Λεάντρο παίζει γρήγορα τον Χριστοφή. Ανεβαίνει ο Εφρέμ από δεξιά, ο Ντασίλβα από αριστερά. Ο Χριστοφή κάνει σούτ, γκολάρα! Απίστευτο γκολ! Εξαιρετικό γκολ από τον Χριστοφή, μπαίνει άναυδος ο Κουτίνιο. Από πολύ μακριά ένας κεραυνός φεύγει από το πόδι του Χριστοφή. Υπέροχο, κοιτάξτε από πού μακριά. Είχε Εφρέμ δεξιά, είχε αριστερά τον Ντασίλβα. Πήρε πάνω του την υπόθεση και με ένα σύλληπτο σούτ έκανε το 3-0. Προσπάθησε ο Τζίνο Κουτίνιο, αλλά λύγησαν τα χέρια του και η μπάλα κατέληξε στο πλεκτό του για τρίτη φορά. Συμπληρώθηκαν τα 3 λεπτά. Ήμερς, το σούτ ο Γιωργαλίδης. Να που χρειάζεται και αυτός στο τελευταίο δευτερόλεπτο. Τέλος, 3-0. Το τελικό αποτέλεσμα είναι αυτό.